Hello gamers, είμαι ο Captain Code και σήμερα θα κάνω ένα βίντεο League of Legends. Ας αρχίσουμε. Παίζω Team Builder και αυτό που ξέρετε. Σας υπόσχομαι ότι το επόμενο βίντεο μου θα είναι η Team Fortress ή Minecraft. Δεν ξέρω, δεν έχω αποφασίσει ακόμα. Και sorry άμα είναι high η φωνή μου, θα το δω κιόλας. Επειδή δεν έχω καλό μικρόφωνο. Πάμε. Sorry για αυτό το lag. Έλα. Τι άλλο να πείτε. Να μου προτείνετε, πάλι το λέω κάτω στο description, στα comments, shortcuts, τι games να παίξω, να μου προτείνετε. Γιατί δεν έχω πολλά. Θα κάνω βιντεάκια με τον Captain PT. Όσοι δεν τον ξέρετε, κάντε κλικ στο κανάλι του. Και με άλλα διάφορα παιδιά. Έλα. Σόφα. Ωραίος. Ωραίος. Έλα. Ωραίος. Κράτο. I'm coming. Έλα. Λίγο γρήγορα. Μπράβο ρε. Ωραίος. Το έχω στα ελληνικά. Άμα βγει λίγο μικρό αυτό το βίντεο, συγχωρέστε με γιατί δεν έχω για το χρόνο. Έχω βλακία έκανα. Anyway. Όσοι δεν κλικάρετε το προηγούμενο βίντεο, ήταν Team Fortress 2 μαζί με τον Άγγελο. Θέλω να πείτε ποιος είναι αυτός. Είναι ένας φίλος μου το σχολείο. Και είπαμε να βάσουμε ένα βίντεο Team Fortress. Και ψώσα. Κρίμα. Έξω με λίγο νουμπάς. Γιατί έχω καιρό να παίξω. Τι άλλο νέο. Δεν έχω και τι να πω. Να περιμένετε κι άλλο. Να τι ξέχασα. Να βάλω το χρονόμετρο. 4η φορά. Δεν πειράζει. Νομίζω περίπου στα 10 λεπτά θα το πιάνει το βίντεο. Anyway. Πάμε να τις μπλοκάρουμε. Μπερδεύω τα κουμπιά από το Call of Duty συνέχεια. Αμάν, έλα. Ο Μπράουν είναι νουμπάς. Τέλος πάντων θα προσπαθήσω να κρατήσω τη θέση μου και να τους εμποδίσω για λίγο. Αυτό το προφίλ που βλέπετε δεν είναι δικό μου. Είναι ενός φίλου μου, πείτε το και έτσι. Τα δικά μου και τα δύο τα χάκαρα. Και είναι πολύ κρίμα. Εντάξει, level λίγο με 2. Ωραία.
κόβουν αυτοί. Να κάνετε subscribe please. Please όμως. Χρήση πλάκα. Γιατί δεν χρειαζόμαστε subscribe. Και άμα θέλετε προτείνω μας να παίξουμε και μαζί σας. Ο PT02, ο Captain PT βασικός, έχει σελίδα στο Facebook και μπορείτε να πηγαίνετε να βλέπετε εκεί πέρα και να βλέπετε τα παιχνίδια μας στο YouTube. Άμα θέλετε να παίζουμε και μαζί κανένα game μπορείτε να μας το πείτε και πάλι με πήρανε. Anyway, περίπου θα πιάνει κανένα 5 λεπτό το βίντεο. Να δούμε τι γίνεται παντού. Την προηγούμενη φορά ξέχασα να βάλω το Fraps να γράφει και μιλούσα και ήταν πολύ εκνευριστικό γιατί πρέπει να το κάνω πάλι για μισή ώρα, μισή ώρα και ήταν πολύ εκνευριστικό αυτό που έπαθα. Και τώρα να με δείτε πόσο είμαι στον υπολογιστή πάνω σαν χωμένο, δεν θα φανταστείτε. Και είμαι κάπως αυτή τη στιγμή. Γιατί το έκανα αυτό? Άλλο κουμπί θέλω να πατήσω. Wait. Sorry αυτό. Δεν το είδα. Sorry. Ήταν κάποιος στο τηλέφωνο. Να αγοράσουμε items. Οκ, είμαστε έτοιμοι. Αυτά ήταν. Θα ανεβάζω και βίντεο. Το Minecraft τώρα σκοπεύω να το αγοράσω. Πείτε μου αν γίνεται με 20 pay save, να μου το γράψετε στα κάτω. Αυτά. Θα παίζουμε μαζί με τον Captain PT και τον AlphaKGR. Είναι γι' αυτός ένας φίλος μου που έχει το Minecraft. Και με το Lager θα παίζω Minecraft. Που και αυτός το πάρει. Λογικά θα το πάρει. Τώρα συγχωρέστε με για τη φωνή μου πάλι. Ψόφισα. Δεν πειράζει. Πάμε λίγο στο mid. Δούμε τι παίζει. Ένα 20 λεπτό θα κάνουμε σαν render. Πάμε. Τον έφαγαν. Ψοχα. Και αύριο Δευτέρα έχουμε σχολείο.
Δεν πειράζει. Υγεία. Δείτε εδώ. Δείτε πόσο life είχαμε. Πάμε top. Δεν ξέρω καν πότε θα ανεβάσω κι άλλο βίντεο, αλλά πιάνει πολλή ώρα και δεν έχω αρκετό χρόνο για να τα ανεβάσω και αυτό είναι ένα πρόβλημα. Τώρα τι να πω. Πάμε να πάμε στο top. Surprise. Από δίπλα του πέρασε. Δεν πειράζει. Από δίπλα του πέρασε. Πείτε να. Τώρα θα έρθουν κι άλλα από εκεί. Καλύτερα να φύγω, να μην πεθάνω πάλι, γιατί έχω το πιο ωραίο σκορ. Όπως βλέπετε. Είμαι πολύ προ. Πατάμε, κάνουμε ρεκάλ. Παίρνουμε μπέλτζεκερ, μπότας, για να τα έχουμε γρήγορα. Αυτά, πάμε γρήγορα. Μη κουνηθείς. Ωραίος. Τους πέτυχα. Τους κάνω αρκετό live. Τώρα δεν ξέρω. Μην έχουνε minions. Τι ήθελα και μίλησα. Τον πέτυχα έτσι. Τον πέτυχα. Τους άφησα. Πού ήρθες εσύ? Ξέρω δεν παίζω καθόλου καλά. Νομίζω πως φτάνει για σήμερα. Είμαι ο Cotton Code και σας παραδώσω ένα game League of Legends. Φτάνει για σήμερα. Ευχαριστώ που παρακολουθήσατε. Τα λέμε.